Και γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Poppy Playtime Chapter 1. Ωραία, ας πατήσουμε τώρα το New Game. Ωραία, ας δούμε και το βιντεάκι. Ναι, λίγο μικρό είναι. Εντάξει, τώρα θα μου πείτε ότι δεν είναι μικρό. Τεράστιο. And she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch. Poppy Playtime! Poppy's as lovable as a real girl. And she talks Ναι, like αυτό είναι αληθινό κορίτσι τώρα. My name is Poppy. I love you. Ευχαριστώ που με αγαπάς. Polish my shoes? Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her Ναι, best. σίγουρα είναι αληθινό. Κορίτσι σίγουρα δεν είναι Dirty and won't come out μια when you brush it. κουκλά απλά που μιλάει. Just like a poppy flower. Ναι, Is there σίγουρα. anything else you'd like to say, Poppy? I'm a real girl. Ναι, το λες και εσύ κιόλας. Τι να πω. What's the time? Playtime! And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory Τι είναι tours αυτό? at just $2.99 a Α, person. χεράκια. An entire είναι αυτό? hour in the most magical toy Α, factory τι είναι on αυτά! earth. What are you waiting for? Visit the factory. We can... Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό τώρα? Poppy Playtime. Να βρω το λουλούδι. Φυσικά για να το βρούμε. Ναι. Θα το δούμε αυτό. Ωραία, είμαι εδώ ένας χαρακτήρας σίγουρα που δουλεύει εδώ πέρα. Και έχω έρθει εδώ πέρα. Καλώς ήρθες. Όχι, εσύ καλώς ήρθες. Τουτου. Α, πράσινο, ροζ, κίτρινο, κόκκινο. Επειδή το ξέρω. Χέσουμε. Λάθος. Λάθος. Ωραία. Ας δούμε τώρα αυτό το βιντεάκι. Αναγκαστικά για να ανοίξω αυτό το πράγμα. Ανοίξω μωρέ. Προσπαθώ. Δεν σπάει. Νομίζω είναι από γυαλί που δεν σπάνε σε κάθε παιχνίδι. Για να το κάνω. Ωπα ρε, τι έκανα ρε. Μπράβο, καλά έκανες. Ευχαριστώ. Ωραία, τότε άνοιξε αυτό το γυαλί τώρα. Θα προσπαθώ να το σπάσω. Γεια. Α, δεν ήταν τόσο απλό. Δηλαδή τώρα μπορώ να το κάνω αυτό. Έλα εδώ εσύ θα είσαι ο νέος μου. Έλα. Αχ, ήρθα. Άνοιξε. Τι κάνει μισή ώρα. Χάκι μουκι χάκι. Ναι, χάκι χάκι λέγεται.
Πάρ' το. Γιατί δεν μου άρεσε και θέλω να νευριάσεις. Πάρ' το. Δεν μου αρέσει. Πάρ' το. Καλά, φεύγω. Θα κάνει teleport ένα κλειδί. Oh my god, πώς έγινε αυτό. Ευχαριστώ. Ωραία. Πολύ ψηλή. Δεν μπορώ να το ανοίξω. Το ρούφηξε ο τείχος μάλλον. Λες. Νομίζω πέρασε μέσα από την κολόνα. Παιδιά, όλοι το είδατε. Ότι ήταν σε κακιά φάση με το χέρι και σε κακιά φάση εξαφανίζεται. Αυτό θα ανοίξω όμως με την πρώτη. Αγιά. Ωραίο χέρι όμως έχει. Ναι. Και στη μισή. Το χέρι σου πρόσεχε, μη σε κοπεί. Oh my god, ρε, τρόμαξα ρε. Τι να σου πω ρε, τι είναι αυτό ρε. Πώς και horror games. Πω. Θα με φάει αυτός. Θα πεθάνουμε όλοι. Θα πεθάνουμε όλοι. Σου αρέσουν τα φύλλα εσένα, ή μήπως τρως φύλλα από ανθρώπους. Ευχαριστώ. Μην δω κάτι περίεργο. Μπες! Και... What the hell? Πώς ανοίγει? Νια. Έτσι χαλάρα. Πού είναι το άλλο? Πού είναι το άλλο? Πού είναι? Ευχαριστώ. Πού είναι το άλλο? Τι κάνεις εκεί πάνω? Σε έβαλε εκεί πάνω. Μπου. Λείπει ένα πράσινο. Μου το είχα πάρει. Νομίζω το πήρα όλα. Εγώ δεν βλέπω να λείπει κανένα. Πού είναι? Τώρα αλήθεια το ψάχνω. Ναι. Πω εδώ. Λες και τα έχω πάρει όλα και να μην το έχω καταλάβει. Κακό παιδί. Πού είναι το άλλο? Νομίζω ότι είχα βρει. Δεν μπορώ να το βρω ρε. Παιδιά, αλήθεια σου λέω, δεν μπορώ να το... Σοβαρολογείς τώρα? Καλά κοίταν το σύνορα. Και πώς δεν το είχα δει? Παιδιά, αλήθεια σου λέω, δεν το είχα δει. Το έκανα και τώρα τι μου δίνεις? Μπες. Μπες. Ένα κόκκινο κολόχερο. Στο κεφάλι. Να μου το κάνεις Minecraft. Θέλω να μου το κάνεις σπίτι το κεφάλι. Στο κεφάλι δε. Να μου το κάνεις στα τράγωνα σου, είναι το Minecraft. Έλα. Άλλο. Σου είπα στο κεφάλι, σε άλλο μου επέτυχες. Τι να σου πω. Δεν είσαι ευγενικό.
Ωραία. Έχουμε 2 νέα χεράκια. Υπ. Χριστός και Παναγιά. Ζιμ. Τι κάνω? Άνοιξε. Nope. Του. Είναι 1. Και τι έχει? Δηλαδή το έκανα. Δικό σου. Τώρα πάμε. Πού θα με βγάλει, σου λέω, για τελευταία φορά? Νομίζω για 1500η φορά. Να τα κάνω τα σκουπίδια, ρε. Σκουπιδιάρικο ρε μπήκα. Όπα ρε. Εντάξει. Και ό,τι λέω. Όπα. Εντάξει. Να το πας να το βρεις το παιχνίδι. Τι κάνει αυτό? Κάνει μια ενέργεια. Πίσω αυτά να μην ζωντανέψουν. Νομίζω να βγάλουν μάτια. Πάρε, το είδα. Easy. Νομίζω έχω δει τι πρέπει να κάνω. Κάπως έτσι. Μετά. Πας από εδώ. Θα κάνεις αυτό. Πας εδώ. Όχι. Περίμενε. Για μισό. Ούτε λίγο, για μισό λεπτό. Αυτό έχουν μπερδευτεί όλοι. Πας από εδώ. Όχι, λάθος. Θα το πίσω. Γεια. Α, ναι, αυτό είναι ειδικό γι' αυτό. Περιμένετε. Πώς γίνεται κάπως έτσι? Μήπως έπρεπε να κάνω αυτό? Για μίσο. Αυτό σίγουρα θα έπρεπε να κάνω. Όχι! Λίγο. Γιατί τώρα? Αυτό μπορεί να μην το περάσω ούτε σε μία μέρα. The next day. Εσένα. Τι να σε κάνει? Θα σου πω από εδώ. Πάρε την κασέτα. Και θα πάω από εδώ. Το έχω δει. Από εδώ. Το στρίψω.
ειδικό χέρι. Πως αυτό είναι το ειδικό. Και κάνω. Έλα. Αλληλούια. Και τώρα για να σταθούμε. Πήρα σπίτι μου. Το πάτησα. Ο Χριστός και Παναγία. Παιδιά, θα τον κάνω Herobrine. Κοιτάξτε. Herobrine. Και τι τώρα πρέπει να κάνουμε? Μπορεί και να κουκλάκι. Ναι. Κουκλάκι. Ωραία. Μη με τσιμπήσεις το χέρι. Πήγα να μην τσιμπάσεις. Δεν κι αν το πώς να ήταν να μην τον τσιμπούσες, εντάξει. Πρέπει τα δογκουντάκια σου να μην σου τσιμπάνε. Εσύ είσαι λατήριος. Εσύ είσαι τρενάκιας. Μη πάτε στον τρενάκια. Θα σε σκοτώσει. Όχι, μην πάτε στο τρενάκια. Τώρα πήγαμε στο τρενά. Νομίζω θα γίνει λαμπερός Herobrine, όπως είναι και ο κανονικός. Πάρε, τι έπαθε γλιτσάδο το μάτι. Γεια σου, πένα από εδώ, για να δούμε αμέσως ζωάκι. Τι λικούνες που είναι αυτό. Το πήραμε στο το γυαλί. Εδώ πέρα δίνει αυτόν. Τι θα γίνει? Τι είναι αυτό? Ξούτα από εδώ. Ξούτα από εδώ, δεν σε θέλουμε. Επειδή έχω ακούσει ότι σου πάρα πολύ κακός. Τι κάνει? Ο βλάκας. Έλα ρε, προχώρα ρε. Έλα ρε. Αυτός τρέχει και γρήγορα. No. Ωραία. Ναι, φύγε λέω. Τον καζώνω. Γλίτωσα. Είναι αυτό. Είναι αυτό. Αντίος. Αντίος. Έμα. Που έχω το λούδι. Α, τον νίκησα. Κέρδισα. Τον νίκησα, αλληλούια. Πάμε στο λουλουδάκι. Τι θα γίνει τώρα? Εδώ. Ας πάμε. Να πέσουμε. Επειδή μπορεί να πέσουμε. Σταμάτα, πήγαινε πίσω. Όχι, δεν θα πω, δεν θέλω να με φάει. Τρομάζει λίγο, μήπως έχει κάτι εδώ και δεν το έχω καταλάβει. Ή μήπως έχει. Άνοιξε! Μπορώ να την πάρω. Τι είναι εδώ? Θέλω να παίξω πρώτα. Τα μαξιλαράκια. Ας την ανοίξω, τι θα γίνει? Μια κουκλίτσα τι είναι, τι θα με κάνει?
μη μου πεις. Και αυτό, παιδιά, ήταν το chapter 1. Άμα θέλετε να κάνω και chapter 2, πατήστε like και subscribe. Και τα λέμε σε άλλο βίντεο. Γεια.